Throwdown, Elite Men, 25-2. 25-2. Φύγαμε, κιλά στην μπάρα. Πρώτη μπάρα. 20. Δεκάρι plate. Δεκάρι plate. 20 μπάρα. 40. Μπάρα δεύτερη. 20 μπάρα. Δεκάρι plate. Δεύτερο δεκάρι plate. Το ίδιο από εδώ. Δεκάρι plate. Δεύτερο δεκάρι plate. Δείχνουμε και από εδώ την παρίτσα. Να είμαστε κάθαροι. 20. Είμαστε έτοιμοι. Μπαίνουμε σε 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Άψογα, ανάσα και μπες. 2, 1, μπαίνουμε. Στα ξεχεράκια. 26, 27, 28, ανέπνε. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, τελευταίο, 40, άψογα. Στο 1-0-8, ανάσες. Φτιάξε μπαρίτσα. 3, 2, 1, πρες. Φύγαμε. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, μπράβο Χριστάρα, πέτα. Την ξεχέρια, πάρε ανάσες. Πάρε τη μύτη, βάλε το στόμα. 2, 1, μπάρα. Όμορφα. 26, 27, 28, 29, 30, άλλα 10, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 2, 30. Περπάτα στο μονόζυγο, πάρε ανάσες. Περπάτα, φτιάξε τα γαντάκια σου. Πάρε ανάσες σε 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Είναι ξεχέρια, πάρε ανάσες. Σε 3, 2, 1, πλησίασε το μονόζυγο. Άλλα 15 reps. Και 26, 27, 28, 29, 30, άλλα 10, 31, 32, 33, 34, 35. Τι είναι ξεχεράκια, άλλα 5, 2, 1, πάμε, ανέβα, 5 για να πάρουμε το rest.
36, 37, 38, 39, τελευταίο, 40. 4-0-9. Ένα λεπτό ξεκούραση. Πάρα πολύ ωραία. Ανάσα καλή. Ρίξε παλμούς, τίναξε χέρια, μαλάκωσε τους πύχης σου. Γιάννη τώρα, ξύπνησες. Ρωτάω. Έχουμε χρόνο. Στο 44 είμαστε. Θα σου πω εγώ τώρα. 20 δευτερόλεπτα. Βάρα τον μία στην πλάτη. 10 δεύτερα. Ανάσα καλή. Το ίδιο ακριβώς πράγμα, Χριστάρα μου, όμορφα. Σε 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Μπράβο. Ανάσες καλές, ανάσες. Κοντά στην μπάρα. Όρθιος, ανάσες. 2, 1, μπες. Πάμε στην μπάρα. Έχουμε 7 reps ακόμα. Πάμε. Μπες. Μπες, Χριστάρα μου. 14, 15, 16, 17. Είμαστε στο 6ο λεπτό. 18, 19, 20. Πέτα μπάρα. Τίναξε χέρια, πάρε ανάσα. Στο 6-10. Σε 3, 2, 1. Πάμε. Πρέσεις. Σπάστα σε 2 σετάκια όμορφα. Μπες. Μην χάσεις άλλο χρόνο. Θα πάρουμε καλύτερα ανάσα στο μονόζυγο. Πάμε όμορφα. Μπες. 6-24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, πετά, 12. 8 reps ακόμα. Πάρε τις ανάσες σου, 6.50 είμαστε. Σε 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. 8 reps. 8 reps και θα πάρουμε ανάσες στο μονόζυγο. Είμαστε στο 7ο λεπτό ακριβώς. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, άλλα 2. Τα. Μπράβο. Τέλος. 7-24. Έκανες μία παραπάνω. Συγκεντρώσου. Πάμε όμορφα. Πάρε τις ανάσες σου όρθιος. Πάμε για 6 επαναληψούλες. Πρώτο. Για να ξεκουραστούμε. Σε 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. 1, 2, 3, 4. Ανάσες καλές. Κατέβα κάτω. Σου κρατάω χρόνο. Όρθιος στις ανάσες σου. Σε 5, 4, 3, 2, 1. Στο 8-20 είμαστε. Μπες. Πάμε. 1, 2, 3, άλλο 1. Είμαστε στις 8 επαναλήψεις, άψογα, κατέβα, τίναξε χέρια. 8.40 στο χρόνο. Πάρα πολύ καλά. Κράτα ανάσες, σου δίνω rest. Σε 15 δεύτερα θα μπούμε. Όρθιο την ανάσα σου σε 10. Πάμε πάλι για 4 για να πάμε 12. 3, 2, 1, πάμε.
9. 10. 11. Άλλη μία. 12. Κατέβα. Πάρε ανάσα. Θα πάρουμε λιγότερο ρες τώρα. Σε 4, 3, 2, 1. Πάμε, είμαστε στο 6, στο 9-24. Σήκω, πάμε. Είναι 2-4. 30 δεύτερα στο ρολόι. Πάμε όμορφα. 1, 2, 3, 4, μη σταματήσεις, συνέχισε. 15 δεύτερα. 5, μη σταματήσεις. 6, 10 δεύτερα και 2 επαναλήψεις. 7, άλλη μία επανάληψη. Έχεις 5 δεύτερα. Ναι! 9.58. Πάρε ανάσα. Αδειάστε μου λίγο χώρο. Θα του δώσουμε 2 λεπτά rest. 2,5 γεμάτα. 3. 3. Ό,τι πει. 9.58. Πάρε τις ανάσες σου, ανέπνε. Φτιάξτε την παρίτσα του, πρώτη προσπάθεια. Δείχνω εγώ μπάρα. Πάρα πολύ καλός. Ναι ρε Χριστάρα μου, ναι. Ανέπνε. 20 κιλά μπάρα. 1,5 plate. 20 plate, δεύτερο 20 plate. Λέγει και την άλλη. 20 plate. 20 plate. 1,5. 20. Πάρα πολύ ωραία. Άκουσε με, πάρε τις ανάσες σου. Πάτα καλά. Όπως είπαμε, ψηλά το βλέμμα. Πήγεσαι το κιλό, όταν το κρατήσεις μείνε. Προσπάθησε να μην παραπατήσεις, να είναι σταθερό. Μία καθαρή επανάληψη μας εξασφαλίζει μια καλή θέση. Από εκεί και ύστερα όλα τα άλλα είναι μπόνους. Θα κάνουμε 2 καλές προσπάθειες. 11-15 είμαστε. Άπλε το χρόνο για ξεκούραση. Πάρ' τον όλο. Ανέπνε. Ρίξε παλμούς, χαλάρωσε τα χέρια σου. Κρέμασέ τα κάτω τα χέρια σου. Μην τα δουλέψεις καθόλου. Αστέρι μου. Μπράβο. Πάρε την ανάσα σου, έχουμε χρόνο. 2 καλές επαναλήψεις θέλω να κάνουμε. Μία εδώ και μία 108. Εντάξει. Έχεις άπλετο χρόνο, δεν έχουμε φτάσει καν ακόμα στο 12ο λεπτό. Πάρε ανάσες, μην χτύπας το χέρι σου, χωρίς λόγο. Το ξέρω. Κάντε και το άλλο. Οπα. Σε 1 λεπτό μπαίνουμε την πρώτη μας προσπάθεια. Είμαστε στο 12-20. Σήκω λίγο όρθιος να πάρεις ανασούλες τώρα. Πάμε, δώσ' μου χέρι. Όρθιος στους ανάσες σου, να γεμίσουν τα πνευμονιά. Όρθιος. Άραξε τον τοίχο. Πάρα πολύ καλά. 1 λεπτό έχουμε γεμάτο ακόμα. Πάρε τις ανάσες σου. Ένα πολύ ωραίο power clean. Φτιάξε τα πόδια σου, πίεσε ψηλά. Εντάξει, αστέρι μου. Στο 13-15 θα σου πω που είμαστε. Άραξε. Είμαστε τώρα, μόλις μπήκαμε 13ο λεπτό. Προσπάθησε όρθιες τις ανάσες να τις παίρνεις. Έτσι δεν θα ξεκουραστείς καθόλου. ...13-15 μόλις μπήκαμε. Πάρε τις ανάσες σου. 13-20 μόλις μπήκαμε. 13-25. Ετοιμάσου για την πρώτη σου προσπάθεια. Όμορφα, όπως είπαμε. Ένα ωραίο power clip. Φτιάξε τη θέση σου, μη βιαστείς καθόλου. Πάτα καλά να φύγει το κιλό ψηλά. Και πρώτη προσπάθεια. Ωραία. Φτιάξε χεράκια, φτιάξε πόδια. Βαθύ κάθισμα, πίεση επάνω. Ψηλά. Ναι. Μπράβο. Ναι. Μπράβο. Βάλτε κιλό. Ναι. Βάλτε το κόκκινο, πάμε για 108.
Και το κόκκινο και την ασφάλεια. Και το κίτρινο. Χρυσάρα μου, το ίδιο πράγμα. Όμορφα. Είμαστε στο 14-14. Μαγνησία. Έχουμε χρόνο. Πάρε εδώ 40 δεύτερα. Μια τελευταία καλή προσπάθεια θέλω. Εντάξει, ψυχούλα μου. Όμορφα. Είμαστε στο 14-30 σε 3 δεύτερα. Μια τελευταία καλή. Πάτα καλά, το ίδιο πράγμα. Ωραίο power clean και βγες ψηλά. 30 δεύτερα ακριβώς. Φύγαμε. Χρυσάρα, πάμε. Αυτό είναι για να περάσουμε. Ένα σωστό. Παρτό. Ωραία. Φτιάξε πόδια, μην βιαστείς. Πάρε καλή ανάσα. 15 δεύτερα στο ρολόι. Και. Ναι! Ναι, ρε μαλάκο! Ναι! Τελευταία επιτυχημένη. 20 μπάρα. 1,5 κιλό plate. 2,5 κιλά plate. 20 μπάρα. 20 plate. 20 plate. 20 plate. 1,5. 2,5. 108 κιλά. Ευχαριστούμε πολύ.